Θα χορέψουν και τα μικρά και θα συνοδεύσουν και μικρά παιδιά. Και βέβαια η κυρία Τσιτσούμη θα ξεκινήσει τα παιδιά της Σαμαρίνας όπως είναι ακριβώς. Έχει έτσι όπως το ξέρουμε, γιατί ήταν μυρολόι και στη συνέχεια επενδύθηκε με μουσική. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν. Εσείς παιδιά αυλακόη πολλά, άιντε παιδιά της Σαμαρίνας, μωρέ παιδιά καημέ, ένα παιδιά της Σαμαρίνας κι ας είστε μοηλερωμένα, άντε σαν πά, μωρέ σαν πά, σαν πάτα πάνω στα Ιβώνα. Άιντε ψηλά στη Σαμαρίνα, μωρέ παιδιά καημέ, ένα ψηλά στη Σαμαρίνα κι ας είστε μοηλερωμένα. Άιντε το φε, μωρέ το φε, το φε κι να μη ρίξετε. Άιντε τραγούδια